Δεν ξέρεις αγγλικά αν δεν μπορείς να κάνεις joke. Μπορείς να διαβάσεις τα αγγλικά. Μπορείς να γράψεις. Μπορείς να μιλάς. Τέλεια. Υπάρχει όμως ένα πράγμα που ξεχωρίζει τον καλό μαθητή από τον πραγματικά άνετο μιλητή. Και αυτό είναι το χιούμορ. Αν δεν μπορείς να κάνεις ένα αστείο στα αγγλικά και να το καταλάβει κι ο άλλος, τότε ουσιαστικά δεν ξέρεις αγγλικά. Ακόμα. Το χιούμορ είναι το πιο δύσκολο κομμάτι σε κάθε γλώσσα, γιατί παίζεις με τις λέξεις, με τόνους, με πολιτισμικές αναφορές και με ηρωνία. Γιατί είναι άλλο να πεις that's funny και άλλο να είσαι πράγματι funny. Όταν φτάσεις στο σημείο να κάνεις ένα native speaker να γελάσει με κάτι που είπες, τότε ξέρεις. Τότε έχεις φτάσει. Στα κέντρα ξένων γλωσσών Kinnick σε βοηθάμε να φτάσεις σε αυτό το επίπεδο. Όχι απλώς να μιλάς, αλλά να ζεις τη γλώσσα. Κάλεσε μας σήμερα. Δεν ξέρεις αγγλικά αν δεν μπορείς να κάνεις joke. Μπορείς να διαβάσεις τα αγγλικά. Μπορείς να γράψεις. Μπορείς να μιλάς. Τέλεια. Υπάρχει όμως ένα πράγμα που ξεχωρίζει τον καλό μαθητή από τον πραγματικά άνετο μιλητή. Και αυτό είναι το χιούμορ. Αν δεν μπορείς να κάνεις ένα αστείο στα αγγλικά και να το καταλάβει κι ο άλλος, τότε ουσιαστικά δεν ξέρεις αγγλικά. Ακόμα. Το χιούμορ είναι το πιο δύσκολο κομμάτι σε κάθε γλώσσα, γιατί παίζεις με τις λέξεις, με τόνους, με πολιτισμικές αναφορές και με ηρωνία. Γιατί είναι άλλο να πεις that's funny και άλλο να είσαι πράγματι funny. Όταν φτάσεις στο σημείο να κάνεις ένα native speaker να γελάσει με κάτι που είπες, τότε ξέρεις. Τότε έχεις φτάσει. Στα κέντρα ξένων γλωσσών Kinnick σε βοηθάμε να φτάσεις σε αυτό το επίπεδο. Όχι απλώς να μιλάς, αλλά να ζεις τη γλώσσα. Κάλεσε μας σήμερα.